Για τη δημιουργία ενός αντικειμένου με τη χρήση του Lathe Nerds θα πατήσουμε τη ροδέλα και μετά θα έρθουμε στο Front View, θα πάμε στο Options και θα κάνουμε Configure. Θα πάμε στο Back και εδώ που λέει Image θα επιλέξουμε τις τελίτες και θα εισάγουμε μια φωτογραφία από το υπολογιστή. Αυτή είναι η φωτογραφία μας. Θα έρθουμε εδώ πέρα, επιλέξουμε το liner και θα κάνουμε zoom εδώ πέρα και θα κάνουμε στην ουσία το περίγραμμα από το αντικείμενό μας. Βλέπουμε εδώ ότι έχω κάνει το μισό περίγραμμα γύρω και το έχω κλείσει στον άξονα και ερχόμαστε στα NURBS εδώ πέρα και επιλέγουμε το Lathe NURBS και στη συνέχεια παίρνουμε το spline και το βάζουμε μέσα και δημιουργείται το αντικείμενο. Την ίδια διαδικασία ακολουθούμε και για το δεύτερο αντικείμενο, δηλαδή πατάμε τη ροδέλα και μετά ερχόμαστε στο front, πάμε στο options, κάνουμε configure και μετά στο back επιλέγουμε φωτογραφία κάνουμε zoom για να τη δούμε ή ό,τι μας βολεύει και μετά ερχόμαστε εδώ. Εγώ θα επιλέξω το liner και θα έρθω και θα κάνω το περίγραμμα το μισό πάλι. Και αφού κάναμε το περίγραμμα το μισό, εδώ πέρα φαίνονται και τα σημεία, εδώ έχει σχηματιστεί, ερχόμαστε στα NURBS, επιλέγουμε το Lathe και βάζουμε το spline μέσα στο Lathe και δημιουργείται. Για τη δημιουργία ενός αντικειμένου με τη χρήση του Extrude από τα HyperMesh, πατάμε τη ροδέλα, ερχόμαστε στο Front View και επιλέγουμε στο Options το Configure, ερχόμαστε στο Back και επιλέγουμε φωτογραφία από τον υπολογιστή. Επιλέγουμε εδώ πέρα, εγώ θα πάρω το liner, μπορούμε να το κάνουμε και με freehand και θα έρθω και θα σχηματίσω όλο αυτό εδώ πέρα που θέλω να κάνω extrude. Θα κάνω και zoom για να έχω περισσότερη λεπτομέρεια και θα έρθω και θα κλείσω το spline. Στη συνέχεια θα έρθω εδώ πέρα και θα βάλω το extrude και θα βάλω μέσα το spline. Έχει δημιουργηθεί στην ουσία αυτό εδώ πέρα. Επιλέγοντας εδώ πέρα το extrude πηγαίνουμε στο object και μπορούμε να αλλάξουμε, το βλέπουμε και από εδώ πέρα και εδώ πέρα και να το κάνουμε ανάλογα πόσο θέλουμε να προεξέχει. Την ίδια διαδικασία ακολουθούμε και για το δεύτερο αντικείμενο που θα χρησιμοποιήσουμε το extrude. Πατάμε τη ροδέλα για να εμφανιστούν τα 4 παράθυρα, πηγαίνουμε στο options, πατάμε configure και μετά στο back πάμε και επιλέγουμε φωτογραφία. Εδώ ας πούμε είναι μια πιο μεγάλη, εγώ θα επιλέξω να κάνω αυτό, το τρίγωνο εδώ πέρα. Θα έρθω εδώ πέρα και θα επιλέξω
το liner και σιγά σιγά θα έρθω και θα το κάνω περιμετρικά ό,τι θέλω να προεξέχει. Εδώ ας πούμε μπορούμε να κάνουμε και διαφορετικά κομμάτια και να είναι πολλά τα extrude. Και για κάθε spline τώρα που έχουμε δημιουργήσει θα έρθουμε στα NURBS και θα βάλουμε extrude. Π.χ. extrude στο πρώτο spline και θα το βάλουμε μέσα. Και ξανά extrude στο δεύτερο spline. Και θα το βάλουμε μέσα. Αφού τα έχουμε κάνει, επιλέγουμε το πρώτο extrude στο object και ερχόμαστε και επηρεάζουμε το πόσο θέλουμε να προεξέχει. Φαίνεται καλύτερα εδώ. Το πόσο μεγαλώνει. Ας πούμε αυτό να το βάλουμε στα 30. Θα πάμε το ένα και να το βάλουμε επίσης στα 30. Το ίδιο κάνουμε και με τα υπόλοιπα, αυξομειώνουμε όσο θέλουμε. Αυτό μπορούμε να το βάλουμε ας πούμε 40. Και το ίδιο και το από κάτω. Και έχουμε αυτό ως τελικό αποτέλεσμα. Για να φτιάξουμε ένα αντικείμενο με τη λειτουργία του Loft NURBS, πρέπει πρώτα να πατήσουμε τη ροδέλα, να έρθουμε στο Front View και να πάμε στο Options, να πάμε στο Configure, στο Back και να βάλουμε την εικόνα μας. Εγώ θα βάλω μια λάμπα. Κάνουμε zoom για να έχουμε καλύτερη εικόνα και καλύτερη οπτική. Και ερχόμαστε εδώ πέρα και επιλέγουμε κύκλο. Τον κύκλο που θα επιλέξουμε αλλάζουμε τους άξονες που θέλουμε να είναι. Εγώ το έβαλα στο χ-ζ και το ανεβάζω και το βάζω στη μέση του δικού μου αντικειμένου. Κάπου εδώ. Μετά έρχομαι από εδώ πέρα και αυξομειώνω ανάλογα με το αντικείμενό μου τη διάμετρο του κύκλου. Εγώ θα το αφήσω κάπου εδώ, εκεί που συμπίπτει με την εικόνα μου, στο περίπου. Τώρα είναι κάπου εδώ, 120. Στη συνέχεια ερχόμαστε και προσθέτουμε κι άλλον κύκλο. Αλλάζουμε πάλι τον άξονα και το μετακινούμε πάλι στη μέση αρχικά εδώ και εκεί που θέλουμε να φαίνεται σαν σπάσιμο και μειώνουμε πάλι τη διάμετρο του. Κάπου εδώ. Φέρνουμε και έναν τρίτο κύκλο, ο οποίος θα είναι ο τελικός κύκλος. Τον γυρίζουμε και αυτόν, τον ανεβάζουμε, τον βάζουμε στη θέση που θέλουμε να είναι και πάλι μικραίνουμε τη διάμετρο. Στην συνέχεια πηγαίνουμε στα NURBS και προσθέτουμε το Loft και βάζουμε με τη σειρά τους κύκλους. Έτσι βλέπουμε ότι έχει δημιουργηθεί το σχήμα μας και τώρα μπορούμε να έρθουμε και να επιλέξουμε, ας πούμε,
τους κύκλους που έχουμε φτιάξει και να αλλάξουμε, αν θέλουμε, το σχήμα να το κάνουμε πιο λεπτό, πιο μακρύ, ανάλογα. Ό,τι είναι πιο κοντά στην εικόνα μας. Την ίδια διαδικασία ακολουθούμε και για το δεύτερο αντικείμενο με τη χρήση του Loft NURBS. Πατάμε τη ροδέλα, ερχόμαστε στο Front View, στο Options, Configure. Επιλέγουμε την φωτογραφία που θέλουμε να βάλουμε. Εγώ θα επιλέξω αυτήν, ας πούμε, για παράδειγμα. Και επειδή είναι στο πλάι θα έρθω και θα την περιστρέψω εδώ πέρα 90 μοίρες για να ισιώσει. Μετά θα έρθω εδώ πέρα και θα βάλω τετράγωνα. Θα τους αλλάξω τον άξονα για να φαίνονται στον Χ και Ζ. Και μετά θα μειώσω τη διάμετρο για να μοιάζει με το αντικείμενό μου. Το ίδιο θα βάλω και στο άλλο. Θα προσθέσω κι άλλο τετράγωνο. Πάλι θα αλλάξω τον άξονα και θα το κατεβάσω και θα έρθω να το βάλω εδώ πέρα και θα μειώσω πάλι τη διάμετρό του. Το ίδιο θα βάλω και στο από κάτω και θα το κατεβάσω. Θα προσθέσω άλλο ένα τετράγωνο με την ίδια διάμετρο, το οποίο απλά θα είναι πιο ψηλά, οπότε θα το κάνω κατευθείαν 170 και 170. Και θα μπει εδώ πέρα, που ξεκινάει στην ουσία το γυαλί, στο φωτιστικό. Και στη συνέχεια θα προσθέσω ένα τετράγωνο στη μέση και άλλο ένα τετράγωνο πάνω, τα οποία θα έχουν και αυτά την ίδια διάμετρο. Εδώ βλέπουμε είναι λίγο πιο φουσκωτό, οπότε μάλλον θα αλλάξουμε τη διάμετρο, να το κάνουμε πιο μεγάλο. Στην συνέχεια θα πάμε και θα βάλουμε το Loft NURBS και μετά θα βάλουμε με τη σειρά τα τετράγωνα έτσι όπως τα έχουμε δημιουργήσει. Βλέπουμε ότι έχει δημιουργηθεί αυτό το σχήμα. Και μετά εμείς θα έρθουμε εδώ πέρα, ας πούμε, στο τρίτο, θα επιλέξουμε το Rotate και θα το περιστρέψουμε. Έτσι, και μετά θα πάμε και στο τέταρτο που είναι το πιο πάνω και θα το περιστρέψουμε και αυτό για να μοιάζει με τις φωτογραφίες. Και αυτό είναι το αντικείμενό μας.